Καλησπέρα. Τις μέρες που στην Ελλάδα ήταν πρώτο θέμα η Μαρία, το ξανθό τσιγκανάκι, εγώ προσγειώθηκα στα Τύρανα. Και ξεκίνησα από τι άλλο, από τους Ρωμά. Για χρόνια ζούσαν στις όχθες του ποταμού που διασχίζει την πόλη. Η περιοχή αναπλάστηκε, το κράτος τους μοίρασε οικόπεδα, οι περισσότεροι έφυγαν, έμειναν όμως 30 οικογένειες να θυμίζουν το τσιγκάνικο παρελθόν του ποταμού. Κάποιοι από αυτούς μιλούν ελληνικά. Τα έμαθαν ζητιανεύοντας στα φανάρια της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. 200.000 άνθρωποι, οικογένειες ολόκληρες και δεκάδες χιλιάδες παιδιά που γεννήθηκαν και έμαθαν γράμματα στην Ελλάδα επέστρεψαν τα τελευταία 5 χρόνια στα Τύρανα. Ανάμεσά τους και αρκετές οικογένειες Ρωμά. Η κρίση, βλέπετε, έπληξε και την Διακονιά. Ήσουν Ελλάδα? Ναι, 15 χρόνια ήμουν στην Ελλάδα. Ελλάδα πού? Στη Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Ζάκητο, Πάτρα. Σε παράγκες? Σε παράγκες, ναι. Και δουλειά? Δουλειά σε σκουπίδια, Διακονιά, αυτές. Στα φανάρια? Στα φανάρια. Έκανες και παιδιά στην Ελλάδα? Ναι, 3. 3 παιδιά? Δεν πάθανε τα παιδιά σου τώρα? Το μεγαλύτερο παιδί τον έχω 14 χρονών και το γορίτσι τον έχω 12 και αυτόν 10 χρονών. Δεν έχει πια λεφτά στην Ελλάδα, Όχι, δεν έχει δουλειά τώρα. Πάντως έχω περάσει πολύ καλά εκεί πέρα. Δεν μου έλειπε τίποτα. Εσύ καλά είσαι? Είχα πολλές γυναίκες που με βοηθάγανε. Κάθε μήνα πήγαινα, έπαιρνα τρόφιμα. Εδώ έχει ζητιανιά? Όχι, δεν δίνει. Δεν δίνει κανείς? Βρίζουνε. Τα παιδιά σου πολύ έμαθαν λίγο ελληνικά? Ξέρουνε. Πολύ λίγο ξέρουν. Δεν τα πήγε σχολείο? Το μεγαλύτερο παιδί το έχω στο σχολείο. Ναι. Αυτή της άλλης όχι. Εγώ ξέρω ελληνικά. Εγκαταλείποντας τη γειτονιά των Τσιγκάνων και πριν χωθώ στα σχολεία, αλλά και στο γραφείο του Αλβανού Πρωθυπουργού, έχω προγραμματίσει να δω την πόλη από ψηλά. Μια Θεσσαλονικιά δηλαδή το έχει κανονίσει. Γιατί με φέρεις τόσο ψηλά τώρα? Ήθελα να δεις λίγο την πόλη, αλλά δυστυχώς δεν είναι οι καλύτερες συνθήκες. Είναι λίγο φημμένο το τζάμι, Λίγο μουτσουρωμένο. Πού πάει αυτό το ελευθερί? Στην κορυφή? Στην κορυφή θα πάει. Και εκεί είναι ωραία. Να μιλήσουμε για τη Θεσσαλονίκη. Λατρεύω. Δεν κουράζομαι να μιλάω για αυτήν. Δηλαδή, τι έκανες στη Θεσσαλονίκη που δεν μπορείς να κάνεις εδώ? Εκεί είχα τους φίλους μου. Ναι, εντάξει, σου λείπουν κάποιοι άνθρωποι. Οι βόλτες, οι ξένιαστες. Μετά τη σχολή καφεδάκι. Πάμε για τσίπουρα. Το βράδυ μαζευόμασταν στα σπίτια. Τα βόλτα στην παραλία. Μου λείπουν όλα. Όλα. Και το φαγητό, το καλό. Και η ρετσινούλα. Θα σε κάνουμε διαφημιστικό για την Θεσσαλονίκη. Να με κάνεις. Δεν υπάρχει. Σε λέω, το σκέφτομαι και δακρύζω. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω αν θέλω να το προσπεράσω.
Είδα νομίζω ότι μετά ότι ξέκοψα τελείως και δεν θέλω να πιστεύω ότι ξέκοψα από εκεί. Δεν ξεχνιέται. Ναι, αλλά αυτό είναι ένα βάσανο όμως. Δηλαδή πρέπει να το αποφασίσεις. Είσαι εδώ στα Τύρανα ή είσαι στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Όχι. Υπάρχουν ακόμα μέρες που όταν σκέφτομαι τη Θεσσαλονίκη κλαίω. Ναι. Ήμουνα και από τις άτυχες, γενικά, που δεν πήρα την ελληνική ταυτότητα μετά από τόσα χρόνια. Συγγνώμη, αν πας δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, δεν παίρνεις ελληνική ταυτότητα. Δεν πήρα. Η γραφειοκρατία είναι γραφειοκρατία. Δηλαδή, 16 χρόνια στην Ελλάδα δεν σου δίνανε χαρτιά. Όχι. Μάλιστα. Όχι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο με πλήγωσε πάρα πολύ όταν το έμαθα. Και όταν αλλά το παρόλα κατάλαβα. αυτά, δεν χάλασε η διάθεσή σου για την Ελλάδα. Όχι, γιατί δεν φταίνουν οι άνθρωποι. Δεν φταίει η Ελλάδα για αυτά που περνάει. Ο κόσμος εδώ τι λέει για τους Έλληνες. Κάποιοι πανηγυρίζουν όταν μας βλέπουν και κάποιοι μας κάνουν μούτρα. Έτσι είναι. Ναι. Πιστεύω ότι και για μας που γυρίσαμε και για μας υπάρχει ένα είδος ρατσισμού. Πώς σε λένε δηλαδή, η Ελληνίδα? Ναι, Γιώργο. Είναι ένα, ξέρεις, επειδή είναι το πιο συνηθισμένο όνομα στην Ελλάδα και το θεωρούν. Ή μας κορυδεύουν για τον τρόπο που μιλάμε αλβανικά, που διαφέρει με τους ντόπιους. Τι σε πληγώνει δηλαδή κυρίως? Οι άνθρωποι σε πληγώνουν εδώ? Εδώ, ναι. Η πλειοψηφία των ανθρώπων που κυκλοφορούν στους δρόμους είναι χαμηλού επίπεδου. Το χωριό, δεν ξέρουν να συμπεριφέρονται και δεν έχουν σχέση με εκεί. Δηλαδή... Το εκεί είναι πάντα η Ελλάδα. Φυσικά. Δεν μπορούν να κάνουν καινούριους φίλους. Δεν γίνονται καινούριοι φίλοι. Εύκολα. Πάντως ξαναχτίζονται τα Τύρανα, έτσι, ξαναφτιάχνεται η Αλβανία. Ναι. Αλλά όσο και αν πιστεύω ότι θα φτιάξει ακόμα καλύτερα, πάλι δεν. Θεσσαλονίκη δεν θα γίνει. Εδώ. Δεν θα γίνει η πατρίδα μου. Θεωρείς πατρίδα στην Ελλάδα δηλαδή? Ναι. Εκεί μεγάλωσα. Εκεί έκανα όνειρα για το μέλλον μου, οπότε δεν αλλάζει κάτι. Αυτή είναι η πατρίδα. Φτάσαμε κιόλας. Ωραία βόλτα έκανα τελικά. Σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Πριν πόσες μέρες είδατε? Λίγες μέρες. Από πού? Κεφαλονιά. Όλες από Κεφαλονιά? Όλες. Και είμαστε ακόμα περισσότερες. Είμαστε μεγάλη παρέα. Δηλαδή, συγγνώμη, ήσασταν 8-9 κορίτσια από την Αλβανία, φτάσατε όλα μαζί στην Ελλάδα, στο Αργοστόλι, και ήρθατε όλα μαζί πίσω πια στα Τύρανα. Ναι. Τέτοια ώρα, 3 κορίτσια στην κεντρική πλατεία των Τυράννων, τι κάνουν? Περιμένουν την παρέα του για να πούνε βόλτα. Όταν λες παρέα και αγόρια? Και αγόρια. Δεν είναι πιο αυστηρά τα πράγματα στην Αλβανία? Ναι, στην Αλβανία γενικά είναι πιο συντηρητικά τα πράγματα, αλλά εδώ στο Τύρανα είναι διαφορετικά. Είναι ανάλογα την περιοχή. Νότια και βόρεια. Α, έτσι είναι. Έτσι είναι. Μοιρασμένα στα δύο. Η νότια τι? Η νότια είναι πιο ελαστική. Πολύ πιο χαλαρή. Ίσως επειδή είναι πιο πολύ επηρεασμένη από Ελλάδα και Ιταλία. Μάλιστα. Οι βόρειοι πάλι... Στη Βόρεια Αλβανία κρατάνε περισσότερο τις παραδόσεις. Είναι πιο αυστηρά τα πράγματα. Εδώ που έχετε έρθει μετά από τόσα χρόνια, σας κοιτάνε πλάγια ή εντάξει? Όταν μιλάμε ελληνικά, κάπως μας κοιτάνε με ύφος και ίσως να πούνε πω να ήρθανε οι Έλληνες, ξέρω εγώ, με ειρωνία. Άλλοι πάλι το αντιμετωπίζουν φυσιολογικό, γιατί πλέον δεν είμαστε... Είναι πάρα πολύ μεγάλο το ποσοστό που έχει έρθει. Άρα θα τελειώσετε το πανεπιστήμιο εδώ? Ναι. Και θα μείνετε εδώ? Θα δείξει. Δεν ξέρω.
Δεν έχεις βγει ποτέ στην κάμερα? Πρώτη φορά? Μόνο στην κάμερα της μαμάς. Για πες μου, τι ποίημα έλεγες στο σχολείο? Ένα ποίημα που ήταν έλα να φύγουμε γιατί ήρθαν να μας, νομίζω... Να μας πάρουνε. Ναι, νομίζω έτσι. Και εσύ, Τσολιάς? Ναι, στο νηπιαγωγείο, γιατί μετά στο δημοτικό βγαίναμε με τις γραβάτες και τα πουκάμισα. Ναι, έχω κολλήσει αυτή την γραβάτα. Εσύ τι ποίηματα έλεγες στο σχολείο? Έλεγα κάποια ποίηματα για την ελευθερία της Ελλάδας γενικότερα. Ναι. Ένα από αυτό ήταν το «Ο Σπόδο πάλι». Ήτανε το? Συγγνώμη. Κλαίει. Τι έπαθες τώρα? Ένα από... Γιατί συγκινήθηκες τώρα? Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Πόσο καιρό έχετε? 3 μήνες. Τι στεναχωριέσαι? Ναι. Που είχαν τις παρέες μου εκεί πέρα. Αλλά και εδώ έχω κάνει πολλούς φίλους. Εντάξει. Αλλά δεν συνεννοιέμαι όπως συνεννοιόμουν εκεί. Δηλαδή, εκεί πέρα λέγαμε τα πάντα. Εδώ πέρα δεν μπορώ να τους τα πω. Δεν μπορώ να πω τα πάντα με ακρίβεια. Γιατί μπορώ να πω μια λέξη που μπορεί να πειραχτεί ο άλλος. Γιατί δεν τα ξέρεις καλά τα αλβανικά ακόμα, Εντάξει, είμαι στο μεσαίο στάδιο, αλλά κάνω ό,τι μπορώ να πάω να τα μάθω κανονικά καλά. Ποιος ήταν ο καλύτερος σου φίλος στην Ελλάδα? Ο Σταύρος. Α, κοίτα να δεις σύμπτωση. Σταύρος, Ναι. Και φίλοι? Τώρα εντάξει. Παναγιώτα. Έχω πολλούς φίλους στην ακρίβεια που ήμασταν πολύ δεμένοι. Και εδώ έχω κάτι πιστήρια, εδώ σε έχω. Σε κάτι φωτογραφίες με κάτι κορίτσια. Εδώ είναι η Αμυρούλα. Είναι μία από τις καλύτερες μου φίλες. Αυτή εδώ. Ναι, αυτή εδώ. Τώρα μιλάτε με τα κορίτσια? Ναι, στο Facebook, αλλά τις πήρα και μια μέρα. Απλά ήταν μεγάλος αριθμός και δεν ξέρω, μπορεί να φοβούντουσαν να το σηκώσουν. Είναι παράξενο το νούμερο, Ναι, είναι γιατί πήρα για το δάσκαλό μου και μου λέει τι ήταν αυτό το νούμερο, τεράστιος ο αριθμός. Λέω αλήθεια, είναι τεράστιος ο αριθμός. Ναι, μου λέει γιατί παίρνεις από ξένη χώρα. Και αυτός εσύ? Όχι, αυτός είναι, ναι, αυτός είμαι εγώ. Αυτός όμως είναι... Εγώ. Εσύ είσαι αυτός. Τι λες εδώ, τι τραγούδι λες? Τι ποίημα? Για τους στρατιώτες. Τα θυμάσαι για αυτά? Ναι. Τα αγαπημένα μου. Άριστα βλέπω, Ναι. Εγώ δεν παίρνω. Ήσουν τόσο καλό μαθητής. Ναι, αλλά αυτό δεν μπορώ να το κρίνω εγώ. Μ' αρέσει πολύ η ιστορία. Ναι. Ποια ιστορία θα μάθεις τώρα όμως, την αλβανική ή την ελληνική? Την παγκόσμια. Όταν ο Μπάς είπε φεύγουμε, πάμε στην Αλβανία. Κλάματα. Κλάματα, Πιο πολύ για τους φίλους, φαντάζομαι. Ναι. Εντάξει, δεν χάνονται οι φίλοι, θα τους ξαναβρεις. Ναι, σίγουρα. Κάναμε κάθε χρόνο στο τέλος της χρονιάς κάτι σαν πάρτι. Και οι φίλοι μου μου αφιερώσαν ένα τραγούδι. Εκείνη τη στιγμή με πιάσαν τα κλάματα. Βλέπετε, είμαι πολύ ευαίσθητος. Και όταν είδα και τους ανθρώπους που ήταν στην κερκίδα να κλαίνε. Ποιοι κλαίνανε?
Και κλαίγανε πολύ. Ας πούμε οι μανάδες δεν θα κλαίγανε για μένα, γιατί η μάνα μου θα κλαίγανε, θα φεύγει. Όμως εγώ το θυμάμαι το τραγούδι που του είχαν αφιερώσει. Ποιο ήτανε? Πάει, πάει νομίζω. Πάει στο... Ήταν πίσω δεν γύρισε πια. Όχι, ήτανε... Τι να πούμε στους φίλους σου? Ότι δεν θα τους ξεχάσω ποτέ. Τα φώτα σβήσανε, τα σπίτια κλείσανε, η νύχτα έπεσε πολύ βαριά. Κάτι με πνίγει που έχεις φύγει σε άλλα μέρη σαν τα πουλιά. Εσύ έκλαιγες? Δεν έκλαψα καθόλου, αλλά έκλαψα για τους φίλους. Ήταν βράδυ τότε και όταν τέλειωσε το βράδυ πήγαμε σαν αύριο, πήγαμε, φύγαμε, ήρθαμε Αλβανία. Ωραίο σπίτι όμως. Ωραίο δωμάτιο, το έχει φτιάξει εδώ η μαμά, ο μπαμπάς. Το κρεβάτι το έχω κάνει εγώ. Ναι. Εσύ το έχεις κάνει? Εσύ το σωσές? Όχι. Εσύ. Το διάλεξα. Α, το διάλεξες εσύ. Το χρώμα εγώ. Έκανες πιο σοβαρή δουλειά. Διάλεξες το χρώμα, Το πλήρωσες μήπως κιόλας? Όχι. Όχι. Δεν έχεις κουμπαρά? Έχω, αλλά τον έσπασα. Τι μ' άρεσε? ΑΕΚ. ΑΕΚ. Έχω ένα βιβλίο εδώ που λέει κουρκαλίτσι πριν όταν έχει παίξει η Ελλάδα-Αλβανία. Ελλάδα-Αλβανία. Τι θα κάνεις εσύ άμα παίξει Ελλάδα-Αλβανία? Ποιο γκολ θα χειροκροτάς? Και τα δύο. Τι να κάνω? Όλα τα ωραία γκολ τα χειροκροτάμε. Έτσι δεν είναι? Μπάλα παίζεις εσύ? Ναι, έπαιζα στον ΠΑΟΚ Μάνδρας, αλλά έπαιζα και στο Μανδραϊκό με προπονητή το Σωτήρη Ρούση. Στη Μάνδρα μένατε? Ναι. Πες και εσύ μπάλα? Στις ίδιες ομάδες. Τι σχέδια έχεις για το μέλλον? Τι θα κάνεις? Αλβανός. Ναι, Αλβανός. Είσαι. Τι θα γίνεις, τι θα κάνεις στη ζωή σου, τι έχεις σχεδιάσει? Θα πιάσω την μπάλα πάλι. Να έρθει να με δει σε μένα. 2 γκολ θα σου τα βάλω κατευθείαν. Κάνει τη σέντα, τα. Ποπ, έτσι, όπως είναι εδώ. Για να το έχεις δυναμώσει. Για σφίξε με. Α, έχεις δυναμώσει. Έλα ρε. Πολλά μετάλλια βλέπω, έτσι. Τι είναι όλα αυτά? Είναι 9 μετάλλια εκεί πέρα. 9. Ναι, 7 είναι δικά μου, 2 είναι του αδελφού μου. Όχι, 3 έχω ρε. Ένα στο καχητικό, ένα στο μαντραϊκό. Ναι, ήταν και στο Μανδραϊκό. 3. 3, ναι, 6 δικά μου. Ποδοσφαιρικά μετάλλια δηλαδή, έτσι. Ναι. Όλα. Και πού δεν θα παίξεις μπάλα? Εντάξει, Manchester United ή Manchester City, αρχικά. Όταν μεγαλώσω, Real Madrid. Ξεκινάς από τη Manchester δηλαδή και μετά πας στη Real Madrid. Είναι λίγο τσιμπημένο το όνειρο, αλλά με λίγη δουλειά θα το πιάσω. Ωραία. Λοιπόν, γεια σου αγοράκι. Γεια. Γεια σου φίλε. Θα ξαναβρεθούμε, Ναι. Άντε, γεια. Τι σας λείπει? Εδώ τι σου λείπει? Πέρα τους φίλους.
και τις φίλες? Το ελληνικό σουβλάκι. Και το σουβλάκι και εμένα. Δεν έχει το σουβλάκι τζίδικα? Είχε, αλλά δεν τα φτιάχνει τόσο καλά όσο εκεί. Θυμάμαι πως ξεκίνησε αυτό το ρεπορτάζ από μια εικόνα που είχα δει ένα βράδυ στη πλατεία Καραϊσκάκη. Μια οικογένεια έσερνε τις βαλίτσες της προς τα λεωφορεία που θα έφευγαν για την Αλβανία. Ένα κορίτσι έκλαιγε απαρηγόρητο. Η μητέρα του γυρνούσε κάθε τόσο και το μάλωνε. Μία το μάλωνε, μία το παρηγορούσε. Και να που τώρα στα Τύρανα έρχομαι αντιμέτωπος με τους φόβους αυτών των παιδιών. Πιο αστείο ποιο είναι το σχολείο, εδώ ή στην Ελλάδα? Δεν βλέπω καμία διαφορά, είναι νωρίς ακόμα. Γιατί ό,τι διαφορά βλέπω μπορεί να είναι και από τη στεναχώρια. Στο σχολείο ήταν όλα περιποιημένα. Φτωχά πολύ, αλλά περιποιημένα. Οι δάσκαλοι φορούσαν άσπρες ρόμπες. Το βιβλίο φωτίζει το νου, ο νους αλλάζει τον κόσμο. Είναι το σύνθημα σε αυτούς εδώ τους στίχους. Ο πρωινός εθνικός ύμνος μιλάει βέβαια για όπλα και εχθρούς. Αλλά ποιο παιδί νοιάζεται για τις μνήμες των μεγάλων? Στο προαύλιο θα ακούσεις ελληνικά. Παιδιά Αλβανών που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν στην Ελλάδα, πριν η κρίση τα επιστρέψει βίαια στα πατρογονικά τους. Την τελευταία μόνο δεκαετία γεννήθηκαν στην Ελλάδα από Αλβανούς γονείς περισσότερα από 100.000 παιδιά. Και τώρα, όσα γύρισαν πίσω, είναι υποχρεωμένα να χάσουν μερικές τάξεις για να μάθουν να γράφουν και να διαβάζουν αλβανικά. Mirë Uluni. Zotria është një gazetar nga Athina. Είστε ένας δημοσιογράφος από την Αθήνα και έχετε έρθει να μας κάνετε ένα ρεπορτάζ σχετικά από... Meqense ju jeni kthyer nga Greqia në Shqipëri, të gjitha gjërat t'ia thoni zotrisë, po me shumë sinqeritet. Ευχαριστώ. Όλοι έχετε κάνει σχολείο στην Ελλάδα, έτσι? Ναι. Δηλαδή, μάλλον μιλάτε καλύτερα ελληνικά από αλβανικά. Ναι. Τώρα μαθαίνετε αλβανικά. Να γράφετε και να διαβάζετε. Ωραία. Ποιος θα ξεκινήσει πρώτος? Γεια σας, με λένε Παουλίνα, είμαι 12 χρονών και γεννήθηκα στην Θεσσαλονίκη. Ωραία μαλλιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για σήκω να δω μέχρι πού είναι. Μέχρι τη μέση. Σήκω να σε δω. Έχω γεννηθεί Κρήτη, Χανιά. Κι εγώ. Έχω ζήσει εκεί 14 χρόνια. Εκεί σήκωσα και τη σημαία. Όταν ήμουν έκτη τάξη, κάτι πολύ υπέροχο. Όμορφη και παράξενη πατρίδα, ως σαν αυτή που μου λάχε δεν είδα. Δηλαδή έβαλα μια Αλβανίδα στην Ελλάδα, σημεοφόρο. Ήταν πολύ
Ωραία. Με λένε Ρωμίνα, είμαι 13 χρονών και έζησα στην Ελλάδα 13 χρόνια. Το σχολείο εκεί πέρα ήταν πολύ καλό, η φιλία ήταν πολύ καλή. Δεν είναι τα παιδιά που μισούσαν τους ξένους. Εγώ έμενα στην Πάτρα στην Ελλάδα. Ο πατέρας μου είχε φύγει από μικρή ηλικία, είχε πάει με τα πόδια, είχε πάει στην Ελλάδα. Κλαίει φίλοι το χώμα, ξενιτεύεται. Μένει στους 5 δρόμους. Στην Ελλάδα πήγαινα στο 28ο Δημοτικό Σχολείο. Ήταν ένα καλό σχολείο, είχα και φίλους εκεί. Παίζαμε ποδόσφαιρο, πηγαίναμε εκδρομές και περνούσαμε πολύ καλά. Έζησα, μεγάλωσα στο Περιστέρι και λόγω κακών συνθήκων γυρίσαμε στην Αλβανία. Έχασα τους φίλους μου, όλα τα όνειρά μου για το μέλλον καταστράφηκαν, όλος ο κόσμος μου κατέρευσε. Γεια σας, με λένε Δημήτρη. Γεννήθηκα Θεσσαλονίκη, αλλά έμενα Καρδίτσα. Και μια μέρα που ήμουν στο σπίτι μου, η μητέρα μου είπε ότι πρέπει να γυρίσουμε Αλβανία. Και εγώ είπα γιατί. Γιατί δεν μπορώ να αντέξω άλλο εδώ πέρα. Εγώ κλείστηκα στο δωμάτιό μου και δεν βγήκα για πολλές ώρες. Η μητέρα μου είπε όμως, κόρη μου βγες, γιατί αυτή ήταν μια απόφαση που έπρεπε να την κάνουμε. Τώρα στα Τύρανα τώρα έχουμε έρθει, 1 μήνα έχουμε. Όταν μου είπαν οι γονείς μου πως θα φεύγα από την Ελλάδα, κλειδώθηκα στο δωμάτιο, δεν έβγαινα. Και η μαμά μου λέει, μη στεναχωριέσαι, θα έρθουμε, θα τις ξαναδείς. Ήρθα στο σχολείο εδώ, δεν ξέρω, δεν μου έρχονταν πολύ κοντά οι άλλοι, οι φίλες και οι φίλους. Εκεί μου άρεσε περισσότερο από εδώ. Και εδώ έχω φίλους, αλλά εκεί έχω περισσότερους από εδώ. Πώς ήταν οι πρώτες μέρες που γύρισες? Οι πρώτες μέρες εγώ δεν ήξερα τίποτα, δεν ήξερα που ήταν. Δεν είχα καθόλου φίλους, δεν έπαιζα καθόλου, έμενα μόνο στο σπίτι. Εδώ ήρθα φέτος. Ήρθα φέτος. Όταν μου ανακοίνωσαν οι γονείς μου ότι θα γυρίσουμε, δεν το πίστευα, γιατί είχαν 2 και 3 χρόνια που μου λέγανε θα γυρίσουμε για πλάκα και στην αρχή δεν το πίστεψα. Αλλά όταν έβλεπα ότι παίρνανε κούτες, μαζευόντουσαν όλα τα πράγματα, στεναχωρήθηκα. Όλες οι φίλες μου έρχονταν σπίτι μου και πήγαινα σπίτι τους και κάναμε μαζί τα μαθήματα. Εδώ τώρα πρέπει να προσαρμοστώ και μου φαίνεται λίγο δύσκολο. Όταν μου είπε η μητέρα μου και ο πατέρας μου ότι πρέπει να πάμε στην Αλβανία, πρέπει να γυρίσουμε, εντάξει, εγώ δεν το πήρα τόσο χάλια. Δηλαδή, εντάξει, εγώ ήμουν χαρούμενη επειδή θα πήγαινα στον παππού μου και στη γιαγιά μου, θα γυρνούσα εδώ και εντάξει, ήμουν μια χαρά. Αλλά όταν ξεκινήσαμε και μετά σκέφτηκα ότι για περίμενα, αν πάω στην Αλβανία τώρα δεν θα ξαναγυρίσω, θα γυρίσω μετά από χρόνια. Και μετά άρχισα να κλαίω και μου λέγε όμως η μητέρα μου ότι δεν είναι τόσο χάλια, θα γυρίσουμε ξανά στην Ελλάδα, όποτε θες εσύ. Τι θα κάνεις στη ζωή σου, τι θέλεις? Τι θέλω να γίνω? Ακτόρ. Ηθοποιός. Θα τελειώσω εδώ το γυμνάσιο, θα κάνω το Λύκειο εδώ και για πανεπιστήμιο θέλω να γυρίσω στην Αθήνα για να τελειώσω ιατρική. Η μαμά μου δούλευε κομμότρια, ο μπαμπάς καφενείο. Η κολλητή μου φίλη ήταν η Όλγα. Εγώ από τους κολλητούς. Για πες ονόματα. Τον Παύλο, τον Ντάριο, τον Άλεξ, αυτούς τους 3. Και προσπαθώ να πείσω τους γονείς μου για να πάμε στο Κυρδαλό για τα Χριστούγεννα και να την δω. Έπαιζα και μπάσκετ με το φίλο μου, είχα πολλούς φίλους και φίλες και ήμασταν όλοι μια χαρά. Τι ομάδα είσαι αλήθεια? Πανάθα. Παναθηναϊκός? Ναι. Και εδώ? Εδώ, δεν ξέρω τις ομάδες εδώ, γι' αυτό. Θέλω να στείλω χαιρετίσματα στην φίλη μου Δημήτρια. Μου λείπει ακόμα η Ελλάδα. Κάθε φορά που πηγαίνω στην παραλία, θυμάμαι τις παραλίες της Ελλάδας ή κάθε φορά που τρώω παγωτό, μου θυμίζει την Ελλάδα, δεν ξέρω γιατί. Μια μέρα όμως πριν φύγω, οι φίλοι μου μαζεύτηκαν όλοι, πήγαν σε μέρη, με αγκάλιασαν, με φίλησαν,
Μετά το απογευματάκι με πήγανε στο σπίτι μου, κλαίγαμε όλοι μαζί γιατί τώρα δεν μπορώ να ξαναπάω στην Ελλάδα. Θα δούμε δηλαδή. Γι' αυτό φύγαμε από την Ελλάδα. Γυρίσαμε στα Τύρανα. Μόλις μου είπε ο μπαμπάς ότι θα έρθουμε εδώ στην Αλβανία, εγώ έκλαιγα πάρα πολύ, δεν ήθελα. Μετά ήρθαμε εδώ. Μετά γυρίσαμε εδώ πέρα και δεν είχα καθόλου φίλους, δηλαδή μόνο την Έρικα. Μόλις τη γνώρισα κάθισε δίπλα μου και γι' αυτό. Και τώρα δουλεύει μόνο η μαμά, ο παπάς θα αρχίσει δουλειά σε 2-3 μέρες και έτσι θα είμαστε καλά. Μου λείπουν οι φίλοι μου, γι' αυτό κλαίω. Πρέπει να φύγουμε, Ναι. Πάμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Και ελπίζω να σας ξαναδώ. Ή στα Τύρανα ή στην Ελλάδα. Ναι. Εντάξει. Ναι. Άντε. Δυνατά. Γεια σας. Γεια σας. Χάρηκα πολύ που σας γνώρισα. Αυτή είναι η πυραμίδα του Χόντα, Ναι, τώρα έχει εγκαταλειφθεί πλήρως. Έχω τα παιδιά, ανεβαίνουν πάνω, κατεβαίνουν. Τα απομεινάρια του κομμουνισμού. Μόνο αυτό παίζει να έχει μείνει. Δούλευα σε ένα μαγαζί 2 χρόνια συνεχόμενα και ήξερα το αφεντικό, με είχε σαν παιδί του κι αυτά και μου είπε ότι δεν μπορώ να σε κρατήσω άλλο, δεν υπάρχει δουλειά. Και έχασα τις ελπίδες μου τελείως να ψάξω για άλλη δουλειά κι αυτά και είπα ας το καλύτερα να πάω πίσω, κάτι θα βρω να κάνω. Me govorim za robotu, kur orat fix. Kur orat fix. Ti nuk dyshon e ke zakonin e keq. Gatrosh në punët e mia mbase punët e tua I drejq. Nuk vitin ta heq, nuk vete kolegj, por diçka e kam mësuar. Atë që bëj unë zoto dhe në mendjen tënde nuk ka kaluar. Nuk e tentuar me gjëra në duar, duke repuar dhe sakrifikuar. Nuk do ndaloj vetë të fitoj, ja dalën ban edhe vet. Të duket e let, nuk është e let, se ty nuk ta pret. Ασχολούμαι με τη μουσική, έχω φτιάξει ένα δικό μου στούντιο και προσπαθώ να το φέρω κι αυτό στα ίσα του. Είναι οι Αλβανοί hip hop. Ναι, εδώ τώρα ξέρεις τι γίνεται. Όλη η νεολαία, όλα τα μικρά παιδιά θέλουν να κάνουν hip hop. Για πες μου για τη ζωή στην Ελλάδα. Έχουμε μείνει σε υπόγεια, σε ακάλυπτους χώρους. Όπου μας φαίνανε, τι πήγαινε σε μια πολυκατοικία, έλεγες ναι, καλησπέρα, θέλουμε να ψάξουμε για σπίτι. Ναι, από πού είστε? Από την Αλβανία, όχι, δεν δεχόμαστε. Δεν δεχόμαστε. Ώσπου που βρήκαμε κάποιοι άνθρωποι, πραγματικά ήταν καλόκαρδοι. Σε βάλανε στο υπόγειο. Ναι. Δεν είχε, πού άλλο να σε βάλανε. Δεν ήτανε. Το 1994 φαντάσου είχε βγει εκείνο το όνομα ότι έρχονται οι Αλβανοί, τώρα κλέβουνε, κάνουνε. Φοβόντουσαν, ο κόσμος φοβόταν πάρα πολύ. Circo, paranga, firma greca. Tempo, Muriela, Angaria. Grande maestro Calaborgio. Ράτσα, μπαρούφα, ομελέτα, ιστορία. Πήγαινα σχολείο και στο Μαράζιλιο που είναι στο Κολονάκι. Είχες προβλήματα στο σχολείο, δηλαδή ο Αλβανός? Πάρα πολύ. Με ρωτάγανε τα παιδιά στην τάξη, από πού είσαι, έλεγα από την Αλβανία, την άλλη μέρα δεν μίλαγε κανείς. Και ήμουν εκείνο το παιδί, ξέρεις, που θα το λέει στο προαύλιο μόνος του, δεν μιλάει με κανέναν. Θα πηγαίναμε για διακοπές, ήρθε το καλοκαίρι, θα έκλεινε το σχολείο και ρωτάγανε στην τάξη οι καθηγητές πού θα πάτε το καλοκαίρι. Και ήρθε η σειρά μου και ξέρεις, λέω θα πάω στο χωριό μου στην Αλβανία. Και εκεί το έμαθε κανονικά όλη η τάξη ότι είμαι από την Αλβανία και γέλια, έχω ακούσει διάφορα επίθετα. Όπως κολοαλβανός, το κλασικό. Και άλλα πολλά, παλιοαλβανέ και
τραβά πίσω στη χώρα σου. Τα κορίτσια? Καμία επαφή. Ό,τι και να κάνεις στην Ελλάδα, στο τέλος της ημέρας είσαι ξένος. Για πες μου για τους τύπους σου, τι γράφεις, σε ποια γλώσσα? Και αλβανικά και ελληνικά και αγγλικά. Έχω κάνει 9 χρόνια φροντιστήριο στην Ελλάδα. Έχω πάρει το proficiency. Το μόνο πράγμα που κατάφερα να πάρω το σχολείο το άφησα. Στις γειτονιές μας, Παγκράτη και Σερενή Βύρωνα, μας ξέρουν ότι κάνουμε μουσική, ότι έχουμε αντιρατσιστικά μηνύματα. Σε μια συναυλία έχει τύχει να δω live Killa P. Εννοείς τον Παύλο Φίσα? Τον Παύλο, ναι. Και όταν έμαθα τη δολοφονία του, συγκλονίστηκα. Θέλουμε δεν θέλουμε, ήταν γι' αυτό μια επίθεση ρατσισμού. Αυτή η μουσική έχει πάρα πολύ δύναμη και κάποιοι, επειδή δεν μπορούσαν να το σταματήσουν, το φτάσανε στα άκρα. Πάμε να δούμε τα τύρανα από ψηλά. Πάμε. Πολλοί κόσμος εδώ είναι λίγο οπισθοδρομικός, θα πω λίγο. Έχουν κάποιες άλλες ιδέες δηλαδή. Αλλά εντάξει, κομπλέ, και εδώ μπαίνει λίγο ευρωπαϊκή γεύση, ας πούμε, που είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα. Από εδώ μπορείς να δεις όλο το κέντρο από τα Τύρανα, μεγάλες πολυκατοικίες, ό,τι χτίζεται τώρα, φτιάχνουν ουρανοξύστες, αλλά πίσω από αυτά υπάρχει φτώχεια και εγκατάλειψη. Είναι η χώρα των αντιθέσεων. Δηλαδή, πάρα πολύ πολυτέλεια, αλλά και πάρα πολύ φτώχεια. Έτσι είναι, αλλά κοίτα, η πραγματική Αλβανία δεν είναι μόνο στο κέντρο των Τυράννων. Δηλαδή, πρέπει να πας και στα προάστια, να δεις πραγματικά πώς ζει ο κόσμος. Τα παιδιά πώς θα αντιμετωπίσαν εδώ? Στην αρχή για τους περισσότερους ήμουν ο Έλληνας. Με φωνάζαν Έλληνα. Έλληνα? Έλληνα, ναι. Γκρέκου. Νήπιο, δημοτικό, γυμνάσιο και μια τάξη λυκείου στην Ελλάδα. Και ξαφνικά λέει ο πατέρας πως δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα πια. Επομένως πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Αλβανία. Τι έκανε ο πατέρας σου κάτω? Οικοδομή. Στο σχολείο στην Ελλάδα έχεις προβλήματα? Ποτέ. Ρατσισμός κτλ? Ποτέ. Δεν έχω συναντήσει ποτέ στη ζωή μου ρατσισμό. Εγώ προσωπικά. Σχολείο εδώ? Ένα χάλι. Ένα χάλι. Δεν υπάρχουν κανόνες, νόμοι, τίποτα. Όποιος θέλει μπαίνει, όποιος θέλει βγαίνει. Έχεις συμμορίες? Υπάρχουν πολλά γκρουπάκια. Βασισμένα. Το ποδόσφαιρο, τα πολιτικά? Όχι, έχουν να κάνουν πολλά με μουσική, με περιοχές. Γι' αυτό και τα παιδιά είναι συνήθως άγρια. Τι σχεδίαζες με τους φίλους σου στο Λαγονίσι? Είχα βασίσει τα όνειρά μου πάνω σε αυτούς.
Φανταζόμουν τον εαυτό μου μεγάλο, με παιδιά, μέχρι και παππού. Μαζί τους πάντα. Έχω περάσει πολλά με αυτούς. Και είναι χαραγμένοι στην καρδιά μου όσο και να έχει. Άφησες και κορίτσι στην Ελλάδα? Θα προτιμούσα να μην το απαντήσω. Πώς είναι τα πράγματα εδώ με τα κορίτσια? Υπάρχει μια άλλη νοοτροπία. Πιο αυστηροί γονείς. Μου έχουν πει ότι μέχρι να δεις ο ήλιος μπορεί να είναι έξω. Μετά πρέπει να είναι στα σπίτια και τέτοια. Σε πολλές περιπτώσεις ναι. Εσύ τι ώρα μαζεύεσαι στο σπίτι? 10, 10:30. Σε πολλές γειτονιές είναι επικίνδυνα τα πράγματα. Δεν κάνει να κυκλοφορείς αργά το βράδυ μόνος. Στην Αθήνα τι ώρα γυρνάγες? 1, 2. Οι γονείς μου ήταν σίγουροι ότι δεν υπήρχε κίνδυνος και επομένως καθόμασταν μέχρι αργά. Δεν σκέφτηκες να πεις στον πατέρα σου δεν γυρνάω πίσω, θα μείνω εγώ στην Ελλάδα? Το σκέφτηκα τον ενδεχόμενο, ναι, όντως. Και είχα και την πρόταση από οικογενειακό φίλο να με κρατήσει. Αλλά από την άλλη φοβόμουν το ενδεχόμενο να χωρίσω από την οικογένειά μου. Συν ότι η μάνα μου δεν με άφηνε και ξέρετε πώς είναι οι μάνες, άμα βάλουν κάτι στο μυαλό τους. Επομένως δεν μπόρεσα να πραγματοποιήσω αυτή την ιδέα. Είναι δύσκολη ζωή εδώ, Αν έχεις λεφτά, όλα είναι ρόδινα και ωραία. Αυτό συμβαίνει παντού βέβαια. Παντού, αλλά εδώ είναι λίγο πιο έντονο αυτό το στοιχείο. Θέλω να πω πως στην Ελλάδα, είτε με λεφτά είτε χωρίς αυτά, καλοπερνάγαμε. Με την παρέα μας, βρίσκαμε τρόπους και περνάγαμε καλά. Γελάγαμε, είμαστε διάφορα. Παίζαμε το μπασκετάκι μας, κάναμε την πλακίτσα μας στην παραλία. Πόση ώρα, δεν είναι πολύ μακριά η παραλία εδώ από τα Τυρανα? Εδώ είναι 1,5 ώρα. 3 λεωφορεία και πολλή ταλαιπωρία. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Όταν λέω παραλία, δεν εννοώ παραλία το καλοκαίρι. Θέλω να πω για την παραλία το χειμώνα, που είναι κάτι πραγματικά μοναδικό και μαγικό. Κυρίως στο Λαγονήσι που έχω ζήσει. Βραδιάσαμε. Όντως. Θα φάμε τίποτα? Ξέρω εγώ, θα φάμε. Φέρνει αυτό σουβλάκι εδώ? Δεν νομίζω σουβλάκια, κοτόπουλο. Κοτόπουλο? Ναι. Πάω να φέρω. Έλα. Ζεστό. Της ώρας. Καλή όρεξη. Ωραίο είναι. Καλό. Τι σχέδια έχεις, για πες? Σχέδια. Με την πρώτη ευκαιρία θα γυρίσω. Θα πάω εκεί που μεγάλωσα. Σε περιμένω στην Ελλάδα. Θα έρθω. Γεια σου, φίλε. Το 92 ήρθες πρώτη φορά, Ναι. Με τα πόδια. Με τα πόδια. Πόσες ώρες? Πόσες μέρες. Πόσες ώρες. Πόσες μέρες? 7 μέρες. 7 μέρες? Ναι. Τι έτρωγες? Από τα δέντρα, Από τα δέντρα. Πόσες φορές έχεις πάει? 33 φορές με τα πόδια. Ρεκόρ είναι αυτό.
Λίγα χιλιόμετρα βόρεια από τα Τύρανα υπάρχει η Κρούγια. Διάσημη για τα παζάρια της, αλλά και τα αυστηρά της ήθη. Εδώ θα αγοράσεις ζωντανές κότες με 7.000 λεκ, δηλαδή περίπου 5 ευρώ. Οι ντόπιοι κοιτούν πλαγίως τους επισκέπτες με τις κάμερες. Η αλήθεια είναι ότι αν εξαιρέσεις το κέντρο των Τυράννων, οι Αλβανοί νιώθουν αμήχανα με τους ξένους. Τουρίστες εμφανίστηκαν πρώτη φορά φέτος στις αλβανικές παραλίες. Άλλωστε οι Αλβανοί άκουγαν όλα αυτά τα χρόνια από τις τηλεοράσεις τους ότι οι Έλληνες κακομεταχειρίζονται και εκμεταλλεύονται τους φτωχούς μετανάστες. Οι ελληνικοί τίτλοι για τους Αλβανούς που εγκληματούν μεταφράζονταν εδώ ως ρατσιστικό ντελήριο των Ελλήνων. Ωραία γυαλιά είναι αυτά, για να δω. Αλβανικά? Ιταλικά. Ιταλικά. Είναι Ιταλικά και είναι one piece. Είναι από ένα κομμάτι μόνο. Θα τα φοράγα? Δεν νομίζω εσύ. Είσαι πιο σοβαρός. Εσύ λέει είσαι ο πιο κακός κριτικός της Αλβανίας? Έτσι λένε. Δεν είμαι κακός, είμαι αληθινός. Μ' αρέσει να τα λέω στα ίσα. Πες μου ποιο είναι το πιο κακό σχόλιο που έχει γράψει για μια γυναίκα. Ήταν ένα φόρεμα μαύρο, γεμάτο με πέτρες και ήμουν σε μια εκπομπή και απλά δήλωσα ότι είναι οι πέτρες που έψαχνα από το... από το φωτιστικό μου. Α, από το φωτιστικό σου. Στο δρόμο, τρικάρεις? Πολύ. Πολύ. Βλέπω λεοπαρδάτα animal print από το πρωί και τα κούνια και... ματώνουν τα μάτια μου. Βέβαια τα κορίτσια δυσκολεύονται πολύ στα Τύρανα, αν έχω καταλάβει καλά. Από τα απλά πράγματα που είναι το ντύσιμο μέχρι τα πιο σοβαρά, υποτίθεται. Το θέμα της παρθενίας, της γυναίκας κτλ. Ναι, υπάρχει και ένα τραγούδι που λέει αν είσαι Παρθένα και είμαι ο πρώτος σου, θα σε παντρευτώ. Αν είμαι ο δεύτερος και δεν είσαι Παρθένα, έλα για μια νύχτα μόνο. Παραδοσιακό τραγούδι είναι αυτό? Είναι μοντέρνο, είναι από έναν τραγουδιστή που τραγουδάει μοντέρνα τραγούδια. Για πες μου για τη δράμα. Δράμα ή δράμα? Ναι. Όχι. Μου αρέσει η δράμα πολύ. Στο σχολείο λίγο κάποια παιδιά δεν ήμουν ο καλύτερος τους φίλος, εννοείται. Ήμουν ξένος. Ήσουν το Αλβανάκι. Ναι. Την πρώτη χρονιά κιόλας ήμουν δακτυλοδεικτούμενος. Όταν ήμουν πρώτη γυμνασίου, θυμάμαι την κυρία Φασούλα, είχε θράσος και είπε στη μάνα μου «Καλά, γιατί ήρθατε εδώ για σχολείο, δεν έχει στην Αλβανία?» Και εκεί είχα σοκαριστεί πώς ένας εκπαιδευτικός που υποτίθεται μου δίνει εμένα γνώσεις, τις γνώσεις του, μιλάει έτσι. Υπήρχαν και τέτοιοι καθηγητές στη δράμα, Ναι. Και ο ένας ήταν ο διευθυντής μου. Με έπαιρνε στο γραφείο και μου έλεγε «Θα γίνεις ένα τίποτα, δεν έχεις, με αυτά που κάνεις δεν θα προχωρήσει η ζωή σου». Και χαίρομαι αυτή τη στιγμή γιατί είμαι σίγουρος ότι θα με βλέπει και θέλω να του πω ότι ευχαριστώ. Με έκανε πιο δυνατό να προχωρήσω, να ζητήσω πιο πολλά από μένα, να μην ικανοποιούμε εύκολα. Και παίρνεις την απόφαση να επιστρέψεις στα Τύρανα. Ναι. Και τι λένε εδώ, ήρθε ο Έλληνας να μας μάθει μοδά? Δηλαδή ένιωσες και τον αντίθετο ρατσισμό? Ναι, ένιωσε τον ρατσισμό. Τότε δεν ήταν πολύ υπέρ να φοράνε οι άντρες χρώματα και με κοιτούσαν λίγο περίεργα, με καπέλο, με παπούτσια κίτρινα, μπλε παντελόνια. Οι γονείς που παραμένουν στην Ελλάδα? Ναι. Έχουν γίνει σαν τους Έλληνες τους γονείς που με τα τάπερ, με τα πράγματα. Το θεωρώ αστείο γιατί κάθε φορά που έρχεται μου χρειάζονται άλλα 2 ψυγεία έξτρα να βάζω τα φαγητά που μου φτιάχνει. Είναι σαν την Ελληνίδα μαμά. Βέβαια, ένα στοιχειώδες ευρωπαϊκό ντύσιμο στα Τύρανα, δηλαδή blue jean, μπλούζα, σακάκι, είναι μισός μηνιαίος μισθός. Για τους πιο πολλούς. Πόσο είναι, 100 ευρώ, 150? Ο βασικός, ναι. 190. Με πόσα λεφτά ζεις καλά στα Τύρανα? 500 ευρώ, είσαι καλά. Κάνεις ζωή, κάνεις καλή ζωή. Νοικιάζεις, τρως, ντύνεσαι
Και αν είσαι καλός στα οικονομικά, βγάζεις και κάποια στην άκρη. Ενώ στη Θεσσαλονίκη, όχι. Πόσο ήθελες? Ήθελα. Για την αντίστοιχη ζωή. Ήθελα 1.300, 1.400. Δεν αντέχω ακόμα, νιώθω να τελειώνω. Πού να σε βρω, να σου πω σ' αγαπώ. Πού να σε βρω. Δώρε τρώνε το χαφίλε, δώρε μου τρώνε το χαφίλε. Να επώνε με φίλε μου ζάρε, Ο Έντι Ράμα είναι γνωστός από παλιά. Όταν ήταν δήμαρχος στα Τύρανα, έβαψε με έντονα χρώματα τις παλιές πολυκατοικίες. Άλλωστε, ζωγράφος σπούδασε. Αφού δεν μπορώ να αλλάξω τη ζωή τους, θα αλλάξω τη διάθεσή τους, δικαιολογήθηκε. Ο σοσιαλιστής που ομόρφινε τα Τύρανα, τον Ιούνιο έγινε πρωθυπουργός. Ο Ομπάμα ενθουσιάστηκε μαζί του και ο Τόνι Μπλερ, πρώην πρωθυπουργός της Βρετανίας, ανέλαβε αμυστή σύμβουλός του. Είναι φανερό ότι οι Δυτικοί πιστεύουν στον Έντι, όπως τότε που ξεσήκωνε τις εξέδρες καρφώνοντας τα εχθρικά καλάθια ως το τριάρι της εθνικής μπάσκετ. Σας είχα δει πριν πολλά χρόνια έτσι πρόχειρα και γι' αυτό δεν φόρεσα κουστούμι, γιατί είχατε πολύ πιο σπόρε εμφάνιση τότε. Σας ζηλεύω. Για να έρθω να σας συναντήσω, πέρασα από 5-6 αστυνομικούς. Για να πάω να συναντήσω τον Έλληνα Πρωθυπουργό, πρέπει να περάσω από κάποιες δημιουργίες ΜΑΤ. Τι σημαίνει αυτό, ότι φοβάστε λιγότερο ή ότι οι Αλβανοί είναι πιο ήσυχοι? Οι Αλβανοί διαδηλώνουν πιο σπάνια, αλλά όταν το κάνουν, νομίζω ότι το κάνουν πιο δυνατά. Πιστεύω πάντως πως και οι 4 έλεγχοι που περάσατε, πολλοί είναι. Είναι αλήθεια ότι στο παλιό σας γραφείο υπήρχε μια αρμαθιά από σκόρδα? Ήταν στο διάδρομο του Δημαρχείου, όχι στο γραφείο μου. Στην Αλβανία έχουμε παράδοση να βάζουμε σκόρδα όταν φτιάχνουμε καινούριο σπίτι. Και εγώ το κράτησα στη θέση του πολυέλαιου. Ήταν σαν ένα γλυπτό. Για να συνεχίσω και να τελειώσω με τα φυσικά, πιστεύετε στη κόλαση και στον παράδεισο ή όλα εδώ πληρώνονται? Η κόλαση και ο παράδεισος είναι εδώ. Ήρθα στα Τύρανα και συνάντησα πολλά παιδιά που μιλάνε τα ελληνικά καλύτερα από τα αλβανικά. Αυτό είναι ένα πρόβλημα για την Αλβανία ή είναι μια ευχή για την Αλβανία? Το γεγονός ότι γυρίζουν πίσω παιδιά με γνώση της ελληνικής γλώσσας φυσικά και δεν είναι πρόβλημα. Είναι ένα επιπλέον προσόν για όλους μας. Όσες περισσότερες γλώσσες γνωρίζουν σήμερα οι νέοι, τόσες μεγαλύτερες πιθανότητες έχουν να επιβιώσουν στα δύσκολα. Αυτό που είναι σημαντικό τώρα για μας είναι να εξασφαλίσουμε εργασία σε αυτούς που γυρίζουν. Ναι. Εγώ επιμένω. Πολλά παιδιά από αυτά ήταν σημεοφόροι στα ελληνικά σχολεία, είχαν σηκώσει την ελληνική σημαία. Και τα ακούς σήμερα να λένε ότι εγώ έχω 2 πατρίδες, την Αλβανία και την Ελλάδα. Αυτά τα παιδιά είναι γέφυρα για τις 2 χώρες ή είναι πρόβλημα? Αποτελούν απολύτως γέφυρα. Είναι τα Νέα Βαλκάνια. Ελπίζουμε. Πιστεύετε ότι οι μειονότητες στην Αλβανία, οι Έλληνες του Νότου, ακόμα και τα Ρωμά, οι Τσιγκάνοι δηλαδή, είναι στοιχείο πλούτου για την Αλβανία ή είναι πρόβλημα για την ανάπτυξη της Αλβανίας? Ακούστε. Στην Αλβανία
δεν έχουν υπάρξει ποτέ προβλήματα με τους Έλληνες της μειονότητας. Η Αλβανία είναι το μόνο κράτος που δεν παρέδωσε κανέναν Εβραίο στους Ναζί. Και σήμερα οι Σέρβοι του Κωσόβου απολαμβάνουν ίδια δικαιώματα με τους Αλβανούς που είναι η πλειοψηφία. Το πρόβλημα των Βαλκανίων είναι πως ο χάρτης των κρατών δεν αντιστοιχεί με το χάρτη των εθνοτήτων και υπάρχουν δύο δρόμοι. Ο παλαιός που λέει πως η αναντιστοιχία μετατρέπεται σε διένεξη και ο καινούριος δρόμος που λέει πως οι αναντιστοιχίες γίνονται γέφυρες που μας συνδέουν. Τα γεράματα θα ξαναρχίσετε να ζωγραφίζετε? Δεν έχω σταματήσει να ζωγραφίζω. Δηλαδή, να υποθέσω ότι τα κουρασμένα μάτια έχουν να κάνουν με βραδινή ζωγραφική? Όχι, όχι. Τα μάτια, όταν ζωγραφίζεις, ξεκουράζονται. Η συζήτηση με τον ζωγράφο επεκτείνεται σε πολλά θέματα, που δεν είναι όμως του παρόντος. Η έκπληξή μου ήταν μεγάλη όταν μου είπε ότι αυτός κατήργησε την προεδρική φρουρά και ξύλωσε την περίφραξη του πρωθυπουργικού μεγάρου. Στην άλλη άκρη της πόλης, στο Αρσάκιο, οι ξέγνιαστες φωνές των παιδιών δημιουργούν και αυτές μια προσδοκία ότι η Αλβανία έχει απομακρυνθεί από τις μέρες των εξεγέρσεων και των συγκρούσεων. Γεννηθήκα και μεγάλωσα στην Παλιά Κοκκινιά. Έχω φοιτήσει το 14ο Γυμνάσιο Πειραιά, όπου έβαλα μέσο όρο 20 και ήμουνα σημαφόρος. Επέστρεψα στην Αλβανία πριν από 1 μήνα. Δεν ξέρω ακόμα να γράφω και να μιλάω αλβανικά. Τώρα τα μαθαίνω. Όταν σήκωσα την ελληνική σημαία, πραγματικά όλοι γύρω μου, οι συμμαθητές μου, οι γονείς τους, οι δάσκαλοι μου έδειξαν μια τεράστια ανθρωπιά. Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα ρατσισμού από κανέναν. Όλοι μου υποστήριξαν και μου είπαν ότι πραγματικά το αξίζω. Θα ήθελα να σας διαβάσω μια έκθεση που έγραψα το καλοκαίρι. Γεννήθηκα στην Ελλάδα, στη Λιβαδιά, αλλά όταν ήμουν 1 έτους, μετακομίσαμε στην Αθήνα, στην Κυψέλη. Στην Αθήνα γεννήθηκε η αδερφή μου, η Ελένη, που είναι 10 χρονών και πάει 5η τάξη. Στην Κυψέλη μεγάλωσα, πήγα νηπιαγωγείο και πήγα σε ένα σχολείο το οποίο λεγόταν 27ο Δημοτικό Σχολείο Αθηνών. Λόγω της κρίσης στην Ελλάδα, ο μπαμπάς μου έμεινε άνεργος 2 χρόνια. Γι' αυτό και το περσινό καλοκαίρι οι γονείς μου αποφάσισαν να μετακομίσουμε στην Αλβανία. Περάσαμε το χειρότερο καλοκαίρι, χωρίς φίλους, χωρίς τίποτα, μόνοι μας. Από τη μεγάλη μας στεναχώρια, οι γονείς μας έψαξαν για διάφορα σχολεία, αλλά στο τέλος βρήκαν το καλύτερο για εμάς. Γιατί ήταν το μόνο μέρος που μπορούσαμε να μιλάγαμε τη γλώσσα μας και δεν θα νιώθαμε σαν ξένοι. Όμως επειδή ούτε εδώ πέρα οι γονείς μου δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα με τα χρήματα, εμείς πάλι βρισκόμαστε σε μια δύσκολη κατάσταση. Δεν θέλω να ξανανιώσω εκείνη την αίσθηση που ένιωσα όταν έφυγα από την Ελλάδα και πόσο μάλλον να ξεχάσω τα ελληνικά μου. Εγώ στην Ελλάδα έμενα στην Κυψέλη, στην Αθήνα και πήγαινα στο 27ο. Ήμουνα στο Αγρίνιο, για οικονομικούς λόγους γυρίσαμε εδώ με τους γονείς μου. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά θα το συνηθίσω. Θα ήθελα να πάω πάλι στην Ελλάδα, αλλά η μαμά δεν μπορεί να μας πάει. Γι' αυτό έχουμε έρθει εδώ σε αυτό το σχολείο, γιατί εγώ δεν θέλω να ξεχάσω τα ελληνικά. Όταν ήμουν μικρή, ο πατέρας μου διηγήθηκε μια ιστορία. Πρέπει να ήταν χειμώνας, γιατί μου μιλούσε για βροχές και για χιόνια. Φτάσανε στα σύνορα και εκεί φοβόντουσαν πολύ τους αστυνομικούς. Το πρώτο καιρό κοιμόντουσαν στα χωράφια και σκυπαζόντουσαν με ένα μουσαμά και μετά δούλευαν σιγά σιγά σε ένα στάβλο
όπου εκεί ένιωθαν ότι πλέον τους είχε αρχίσει η τύχη να τους χαμογελάει. Ο κυριότερος λόγος που έχω γυρίσει είναι επειδή τα σχολεία άρχισαν καταλήψεις, άρχισαν απεργίες κτλ. Και δεν είχαμε λεφτά για φροντιστήρια, οπότε γύρισα εδώ πέρα να τελειώσω το σχολείο. Θα σας πω μερικές λέξεις που μου θυμίζουν Ελλάδα. Διακοπές, θάλασσα, φίλους, σχολείο, παρέα, αγάπη. Βόλτες, παρέες, Ολυμπιακός, σουβλάκι, διακοπές και πάνω απ' όλα χαβαλές. Ελλάδα για μένα σημαίνει σχολείο, φίλες, μαγαζιά, νησιά, σουβλάκι, θάλασσες και η Ιλιάνα που είναι η καλύτερη μου φίλη. Εγώ δεν θέλω να σας πω λέξεις που μου θυμίζουν Ελλάδα, αλλά ονόματα που μου θυμίζουν Ελλάδα. Θωμάς, Δήμητρα. Ο καλύτερος μου φίλος στην Ελλάδα ήταν ο Ανδρέας, ο Θοδωρής και ο Κώστας. Κατερίνα, Στεφανής, Γεωργία, Πόπη, Αθηνά. Θα σας πω μερικές λέξεις οι οποίες πραγματικά έχουν αποτυπωθεί στο μυαλό μου και μου θυμίζουν την παλιά κοκκινιά. Η ελληνική σημαία, η ελευθερία, η κολλητή μου, το πάρκο, οι βόλτες στην κοκκινιά. Γεια σας. Οι λέξεις που μου θυμίζουν Αλβανία είναι βροχές, οικογένεια, αρσάκιο, καινούργιοι φίλοι, κίνηση, βοντιλιάρισμα. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα για τα Τύρανα. Έχει περισσότερη κίνηση και από την Ελλάδα. Συγγενείς, τραχανάς, πίτες, τυρόπιτες. Το αρσάκιο τυράννων, νέοι φοβεροί καθηγητές, πολλοί φίλοι, οι βόλτες στη λίμνη και στα μαγαζιά και το πράσινο της πόλης. Και μερικές λέξεις από τη ζωή μου σήμερα. Προσπάθεια, νοσταλγία, επιμονή και δύναμη για να συνεχίσω. Είμαι λίγες εβδομάδες εδώ στα Τύρανα και πιστεύω όταν μεγαλώσω να ξαναγυρίσω στην Αθήνα, στην Νίκη. Πόσες ώρες κάνετε αγγλικά, πόσες ελληνικά και πόσες αλβανικά? Κάθε μέρα κάνουμε 2 ώρες ελληνικά, 2 ώρες αγγλικά και τα υπόλοιπα τα κάνουμε στα αλβανικά. Πού θα σπουδάσετε, έχετε αποφασίσει? Εγώ μάλλον το σπουδάσω εδώ. Εγώ στην Ελλάδα. Εγώ θα σπουδάσω Μιλάνο. Εγώ νομίζω πως θα σπουδάσω κάτι άλλο. Μη φύγεις αν δεν επισκεφθείς τη λίμνη, μου έλεγαν με περηφάνεια τα Ελληνάκια της Αλβανίας. Αναζητούν αφορμές να νιώσουν υπερήφανα για τη νέα τους πατρίδα. Σκεφτείτε το λίγο, να έχεις γεννηθεί εδώ, στα Χανιά, την Κυψέλη, την Τούμπα, να έχεις πάει νηπιαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο, ίσως και λύκειο, να έχεις τρέξει, να έχεις παίξει, να έχεις ερωτευθεί και κάποια στιγμή να σου λέει ο πατέρας σου «Αποχαιρέτα τους φίλους σου, φεύγουμε». Δεν είναι εύκολο και θα το αντέξουν μόνο αν πιστέψουν ότι τα σύνορα για αυτούς δεν υπάρχουν και οι πόρτες θα είναι πάντα ανοιχτές. Άλλωστε, όπως είχε πει ο Κωστής Στεφανόπουλος όταν ήταν πρόεδρος της Δημοκρατίας, Έλληνες είναι όσοι μετέχουν της ελληνικής παιδείας. Καλό σας ξημέρωμα.